που φέρνει πολύ κόσμο στην περιοχή του Πανθρακικού. Και εκτελέστηκε τώρα η κεφαλιά έξω από τον Καγιά. Να γίνει το λάθος, προλαβαίνει ο Σερφά, να δούμε αν και σε δεύτερο χρόνο όχι, του παίρνει την μπάλα ο Τσολάκ Εμρέ. Ανοίγει από την δεξιά πλευρά, το γύρισμα και το σουτ στο δοκάρι από τον Κισά. Σε δεύτερο χρόνο Τσολάκ Εμρέ πάνω σε παίκτη του Πανθρακικού. Τσολάκ ξανά για το συμπαίκτη του που εκτέλεσε το κόρνερ, νέα σέντρα. Αλλά βγαίνει για τον Μαρκόπουλο, ο οποίος δεν θα μπορέσει να την κρατήσει. Δυνατό σουτ και μπλοκάρει ο Πασχαλάκης τώρα. Σερφά. Δυνατό το σουτ πάνω από τα δοκάρια. Καλό σουτ από τον Χασομέρη. Στο 28. Σερφά έκοψε μια μπάλα η οποία πήγαινε προς δύο παίκτες της Γαλατά. Τώρα ο Γκρος Ρόιτς, ευκαιρία, πέναλτι. Εδώ είναι η φάση, η πάσα για τον Γκρος Ρόιτς από κανονική θέση και βεβαίως το κράτημα μετά από τον Παπαγεωργιού. Ο Μάνταλος παρακολουθούσε από κοντά τη φάση, έδειξε αμέσως το σημείο του πέναλτι. Πέναλτι για την Γαλατά με τον Τσολάκ απέναντι στον Πασχαλάκη. Η μπαλά δοκάρι και έξω. Χάνεται η ευκαιρία για την Γαλατά. Χριστού στη σέντρα, καλή ήτανε. Ο Ροτζέριο, όχι δεν βρήκε ο Ροτζέριο την μπάλα, ήταν ο αμυντικός κόρνερ για τον Πανθρακικό. Το φάουλ που εκτελέστηκε τώρα με τις γροθιές έδιωξε ο Γιουνέν. Το Τσαμντάλ εκεί, ο Μαρκόπουλος έδωσε για τον Αντικινή. Ωραία κίνηση, απέφυγε τον αντίπαλο, το ξαναβρίσκει μπροστά του. Ελίσσεται, γυρίζει πολύ ωραία με διπλή, ενδεχομένως και τριπλή επέμβαση. Ο Γιονέν καταφέρνει να μπλοκάρει την μπάλα. Ο Βάλτερ στο κόρνερ, η απόκρουση ψηλά από τον Κάρολ. Και στη συνέχεια ο Ντικινή πάλι μέσα στην φάση αλλά χωρίς επιτυχία. Γαλατά σίγουρα στο δεύτερο ημίχρονο δεν είναι όσο καλή ήταν στη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου. Όχι ότι και στο πρώτο ημίχρονο ανέβασε σε εντυπωσιακά ή σε πολύ υψηλά επίπεδα, αν θέλετε, την απόδοσή της. Τώρα η ευκαιρία και το γκολ, εκεί που τα λέγαμε όλα αυτά. Το γκολ από τον Σάμπρη, καθώς ο Αθανασιάδης δεν μπόρεσε να καθαρίσει τη φάση σε πρώτο χρόνο, όταν δηλαδή ο Γκουμούς έκανε το σουτ και είχε την επέμβαση ο τερματοφύλακας του Πανθρακικού. Δεν μπόρεσε ο ίδιος με δεύτερη προσπάθεια, ούτε κάποιος από τους συμπαίκτες του που ήταν κοντά, και έτσι ήταν πάρα πολύ εύκολα τα πράγματα για τον Σάμπρη στο 72ο λεπτό να κάνει το 1-0. Λαδάκης που τον βλέπουμε εδώ. Παπαχρήστος, σέντρα, πάει να μπει στη φάση ο Μπουγαίδης, δεν ανησυχεί τελικά ο Ισκάν. Çok mutluyum bir kere. Her şeyden önce doğup büyüdüğüm yerler. Bütün akrabalarımız burada ve bütün dostlarımız burada. Hem Türk hem Yunanlı dostlarımız. Çok mutluyuz. Yani Panathinaikos'ta daha önce de maç yaptık. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine bizi ağırladıkları için. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος που βρίσκομαι στον τόπο που γεννήθηκα και έφυγα και ξαναήρθα σήμερα. Όλοι οι φίλοι μου, συγγενείς μου είναι εδώ, ζουνε και έχω ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Ένα παιχνίδι σαν ανταπόδοση της περσινής φιλοξενίας της Γαλατάσαράι προς εμάς. Οι σχέσεις μας είναι εξαιρετικά καλές αυτή τη στιγμή. Τους ευχαριστούμε.